Έλα, Άσε με, ρε, προχώρα, παιδάκι βρε, μου. άντε από εκεί, άσε με κι άσε με. με, ρε, παιδάκι Έλα εδώ μου. γρήγορα. Γεια σας, Γεια τι σας. κάνετε, καλά είστε? Καλά, καλά εσείς. Να σας ρωτήσω, Μάλιστα. εσείς Ναι. δουλεύατε εδώ χθες? Ναι, εδώ δουλεύω. Τον κύριο, τον θυμάστε? Τον κύριο, όχι. Όχι, δεν τον θυμάμαι. Ναι ή όχι? Δεν σας λέει τίποτα, Όχι, δεν το θυμάμαι. Τίποτα απολύτως. Όχι, όχι. Δεν μου λέτε κάμερες έχετε εδώ πέρα? Κάμερες. Έχουμε. Έχετε. Α, το υλικό από τις κάμερες μπορώ εγώ να το δω? Πολύ ευχαρίστως, αλλά οι κάμερες εδώ και μια εβδομάδα έχουν χαλάσει. Α, είναι χαλασμένες οι κάμερες, είναι Ποιον ριστικός. κοροϊδεύετε, κυρία μου, Ριστικός. ποιον Γιατί το κοροϊδεύετε? λέτε, γιατί το Ποιον κοροϊδεύετε? Εγώ έχω και την απόδειξη, έχω και το παπούτσι που πήρε από εδώ χθες. Το θυμάστε? Σας λέει κάτι? Ναι, σας λέει. Της λέει κάτι. Α, Αυτό το ναι. παπουτσάκι, Ναι. ο κύριος, Ναι. ήθελα να το κάνει δώρο στη γυναίκα του. Για σένα, αγάπη μου, το πήρα. Για μένα, αγάπη μου, ναι, το πήρες, ναι. Αγάπη μου, για δώσ' το παπούτσι εσύ. Αυτό εδώ είναι 42. Εγώ φοράω 36. 42 με έδωσες. Αχ, κάποιο λάθος έγινε. 36 μου ζήτησε ο κύριος και εγώ του έδωσα 42. Χίλια συγγνώμη, δικό μου είναι το λάθος. Α, κατά λάθος. Κατά λάθος, αλήθεια σας λέω, εγώ φταίω. Κατά λάθος. Εγώ φταίω, Ναι, χίλια αγάπη μου, συγγνώμη. και Ναι. για σένα. Σας για δίνω. Κατά σένα. λάθος, Για αγόρι σένα, μου, αγάπη. και εγώ κατά λάθος θα σου φέρω στο κεφάλι. Κατά λάθος. Αποθήκη Έλενα Shop. Όλοι τη ξέρουν καλά. Παπουτσιά ανετά, σωστά και οικονομικά.